Здравствуйте, уважаемые партнеры! Привет, любимая Греция! Вчера мы провели онлайн-конференцию для партнеров Biomedis. Она проходила на русском языке, но я не мог оставить команду Греции без внимания, ведь вы большая и важная часть нашей команды, поэтому мы с Яковом специально записали для вас это обращение. Γεια σας αγαπητοί συνεργάτες, γεια σου αγαπημένη Ελλάδα. Πραγματοποιήσαμε ένα διαδικτυακό συνέδριο για τους συνεργάτες της Biomedis, το οποίο ήταν στα ρωσικά, αλλά δεν μπορούσα να αφήσω την ελληνική ομάδα χωρίς την προσοχή. Είστε ένα μεγάλο και σημαντικό μέρος της ομάδας μας. Γι' αυτό σήμερα, μαζί με τον Ιάκωβο, προετοιμάσαμε ειδικά αυτή την ομιλία για σας. В преддверии Нового года у нас в России принято дарить подарки, и мы приготовили для вас особый подарок. Την παραμονή του νέου έτους είναι συνηθισμένο να κάνουμε δώρα και έχουμε ετοιμάσει ένα ειδικό δώρο για σας. Всем партнерам, которые услышат мое обращение, мы дарим скидку, секретную скидку, 20% на все приборы на весь январь 2021 года. Скидка будет доступна только по секретному промокоду. Δίνουμε έκπτωση σε όλους τους συνεργάτες που ακούνε αυτή την ομιλία. Μια μυστική έκπτωση. 20% σε όλες τις συσκευές για όλο το μήνα τον Ιανουάριο του 2021. Η έκπτωση θα είναι διαθέσιμη μόνο με έναν μυστικό κωδικό. И сейчас, внимание, я назову, а вам нужно запомнить. Итак, секретный промокод на скидку 20%, запоминайте, это цифры 2021. Запомнили? 2021. Весь январь вы можете делать комплименты своим клиентам, делиться с ними скидкой или оставить этот подарок для себя, ведь вы его заслужили. Και τώρα προσοχή, θα τον αποκαλύψω, θα πρέπει να το θυμάστε. Λοιπόν, ο μυστικός κωδικός προσφοράς για έκπτωση 20%, κρατήστε το, είναι ο αριθμός 2021. Το θυμόσαστε? 2021. Καθ' όλη τη διάρκεια του Ιανουαρίου μπορείτε να επενείτε τους πελάτες σας, να μοιραστείτε μια έκπτωση μαζί τους ή να αφήσετε το δώρο για σας. Σας αξίζει. Ну что ж, теперь можем приступить к основной части моего обращения. С какими результатами мы подходим к закрытию года? Год был очень непростым, у всех были трудности, все что-то пережили. И на фоне всеобщего потрясения говорить об успехе очень сложно, поэтому я буду краток. И немного приведу цифры, и эти цифры говорят о многом. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε το κύριο μέρος της ομιλίας μου. Συνοψίζουμε τα αποτελέσματα πριν το κλείσιμο του έτους. Η χρονιά ήταν πολύ δύσκολη. Όλοι είχαν περιπλοκές, όλοι βίωσαν κάτι και στο πλαίσιο του γενικού σοκ είναι πολύ δύσκολο να μιλήσουμε για επιτυχία, επομένως θα είμαι σύντομος. Θα αναφέρω όμως μερικούς αριθμούς, λένε πολλά. Один из самых важных показателей роста для компании – это обороты. И в сравнении с прошлым годом наши обороты выросли на 34%. Ένας από τους σημαντικότερους δείκτες ανάπτυξης σε μια εταιρεία είναι ο τζίρος. Σε σύγκριση με το προηγούμενο έτος, ο κύκλος εργασιών μας αυξήθηκε κατά 34%. Еще один ключевой показатель успеха – это рост партнерской сети. Партнерская сеть увеличилась по сравнению с прошлым годом на 20%. Ένας άλλος βασικός δείκτης επιτυχίας είναι η ανάπτυξη δικτύου των συνεργατών. Το δίκτυο συνεργατών αυξήθηκε κατά 20% σε αυτή τη συγκρίνοντας με πέρυσι. В современных реалиях, когда рушатся бизнесы, когда оптимизируются расходы, чтобы остаться на плаву, важным показателем стабильности является сохранение штата сотрудников. Так вот, за 2020 год мы сохранили рабочие места за всеми сотрудниками офиса и производства, поэтому качество и скорость обслуживания партнерской сети не снизились. Στη σημερινή πραγματικότητα, όταν οι επιχείρησεις καταρρέουν, μειώνουν τα έξοδα προκειμένου να παραμένουν σε λειτουργία.
Ένας σημαντικός δείκτης σταθερότητας είναι η διατήρηση του προσωπικού. Έτσι, το 2020 διατηρήσαμε τις θέσεις εργασίας σε όλους τους υπαλλήλους του γραφείου και της παραγωγής. Επομένως, η ποιότητα και η ταχύτητα εξυπηρέτησης του δικτύου δεν μειώθηκε. Самым значимым показателем для потребителей, естественно, является удержание цен. И в этом году нам удалось не просто удержать, а даже понизить долларовые цены. Долларовые цены понизились на 4,6% по сравнению с прошлым годом. Что еще было сделано в этот непростой год? Ο πιο σημαντικός δείκτης για τους καταναλωτές είναι η διατήρηση των τιμών. Φέτος καταφέραμε όχι μόνο να διατηρήσουμε, αλλά και να μειώσουμε τις τιμές στις πληρωμές με δολάριο. Οι τιμές των συσκευών είναι 4,6% χαμηλότερες συγκρίνοντας με τις περσινές. Τι άλλο όμως έχει γίνει αυτή τη δύσκολη χρονιά? Выпущена новая линейка продукции «Фотонные кристаллы Biosky». И эта продукция очень полюбилась и вошла в число лидирующих позиций. Έχει κυκλοφορήσει μια νέα σειρά προϊόντων, η κρίσταλη φωτονίων Biosky. Αυτό το προϊόν αγαπήθηκε και κατέχει ήδη κορυφαία θέση. Мы более креативно и разнообразно стали подходить к промо-акциям и мероприятиям, что позволило нам вовлечь еще больше пользователей, даже чем мы ожидали. Διεξήγαμε διάφορες εκδηλώσεις με δημιουργικό και διαφορετικό τρόπο. Αυτό μας επέτρεψε να προσελκύσουμε περισσότερους χρήστες από ό,τι περιμέναμε. В общем и целом, надо отметить, что на фоне пандемии коронавируса интерес к нашей продукции очень сильно вырос. Многие стали больше думать о здоровье и безопасности. Но были месяцы, когда спрос превышал предложение, и склады практически вычищали под ноль, разбирали всю продукцию. И нам приходилось мобилизировать все наши ресурсы, чтобы делать новые незапланированные партии товара. Σε γενικές γραμμές θα πρέπει να σημειωθεί ότι εν μέσω της πανδημίας του κορονοϊού το ενδιαφέρον για τα προϊόντα μας έχει αυξηθεί. Πολλοί άνθρωποι άρχισαν να σκέφτονται περισσότερο την υγεία και την ασφάλεια. Υπήρξαν μήνες όταν η ζήτηση υπερέβαινε της προσφοράς και οι αποθήκες κυριολεκτικά άδειαζαν τελείως. Αγοράζονταν όλα τα προϊόντα. Έπρεπε να κινητοποιήσουμε όλους τους πόρους για να κάνουμε νέες μη προγραμματισμένες αποστολές συσκευών. Во второй половине 2020 года на фоне пандемии и как следствие очень жестких локдаунов очень остро встал вопрос логистики и снабжения. Мы преодолевали просто кучу препятствий и границ, чтобы наши приборы приходили к нашим покупателям. Да, были задержки и ожидания. Порой посылки даже теряли безвозвратно и не доходили до адресата. Порой мы несли немалые убытки, но в итоге все наши клиенты получали свои приборы. Στο δεύτερο εξάμηνο του 2020, στο πλαίσιο της πανδημίας και ως αποτέλεσμα σκληρών lockdown, το ζήτημα της τροφοδοσίας και των μεταφορών έγινε ακόμα πιο οξύ. Ξεπεράσαμε πολλά εμπόδια και όρια, ώστε οι συσκευές μας να φτάσουν στους πελάτες. Ναι, υπήρξαν καθυστερήσεις, αναμονή, μερικές φορές τα δέματα χανόταν και δεν έφταναν στον παραλήπτη. Εμείς είχαμε αρκετές απώλειες και ζημιές, αλλά οι πελάτες μας πάντα λάμβαναν τις συσκευές τους. И я благодарен всем партнерам и клиентам за терпение, за понимание и за помощь в сохранении логистики на высоком уровне. Если бы меня спросили, чем для меня этот год отличается от остальных, я бы ответил количеством стрессов, сложных ситуаций и потрясений. Και είμαι ευγνώμων σε όλους τους συνεργάτες και τους πελάτες για την υπομονή, την κατανόηση. Ευχαριστώ και για τη βοήθεια στη διατήρηση των αποστολών σε υψηλό επίπεδο. Εάν με ρωτούσαν σε τι διαφέρει αυτό το έτος από τα υπόλοιπα, θα απαντούσα πως αυξήθηκε το στρες, οι δύσκολες καταστάσεις και οι ταραχές.
А что мы делаем обычно в сложной ситуации? Конечно же, мы мобилизируемся. Так и мы мобилизировали свои ресурсы и стояли стеной вопреки всему. Я бы даже сказал, что у команды открылось второе дыхание. Потому что те, кто работал по инерции до этого, стали делать это с интересом и драйвом. А те, кто брал паузы в работе, снова вернулись в команду. Появились абсолютно новые и перспективные партнеры. И это очень ценно. Τι κάνουμε συνήθως σε δύσκολες καταστάσεις? Κινητοποιούμαστε. Έτσι κινητοποιήσαμε τους πόρους μας και στεκόμασταν σαν τείχος σε ό,τι και αν γινόταν. Θα έλεγα ότι στην ομάδα άνοιξε μια δεύτερη πνοή. Εκείνοι που δεν δούλευαν ή δούλευαν με αδράνεια, άνοιξαν το ενδιαφέρον και επέστρεψαν ξανά στην ομάδα. Έχουν έρθει και πολλοί νέοι συνεργάτες υποσχόμενοι και αυτό είναι πολύτιμο. Друзья, наш рост в этом году – это наша общая заслуга. И поэтому давайте сохраним эту энергию движения на следующий год. Давайте не расплескаемся, а останемся наполненными и целостными. Сохраним любовь к людям и доброту, ведь вся наша работа связана с людьми. Φίλοι, η ανάπτυξη μας φέτος είναι κοινό μας επίτευγμα. Ας κρατήσουμε αυτή την ενέργεια κίνησης για τον επόμενο χρόνο, ας παραμείνουμε γεμάτοι και πλήρες, ας διατηρήσουμε την αγάπη για τους ανθρώπους και την καλοσύνη. Σε τελική ανάλυση, όλη η εργασία μας συνδέεται με τους ανθρώπους. Это не так просто сделать, особенно в наше время, когда невозможно предсказать, что будет завтра. Нас каждый день атакует огромное количество эмоций разных событий, и часто они имеют знак минус. Будь то свои эмоции или эмоции других людей, которые влияют на нас, будь то страх или гнев, или печаль, или какие-то другие отрицательные эмоции. Αυτό όμως δεν είναι και τόσο εύκολο να γίνει, ειδικά στην εποχή μας, όταν είναι αδύνατο να προβλέψουμε τι θα συμβεί αύριο. Κάθε μέρα μας επιτίθεται ένας τεράστιος αριθμός συναισθημάτων και προκλήσεων και συχνά έχουν αρνητικό πρόσημο. Είτε σε τα δικά σας συναισθήματα, είτε τα συναισθήματα άλλων ανθρώπων που μας επηρεάζουν, είτε πρόκειται για φόβο, θυμό, θλίψη. Должен вам сказать, что в следующем году мы запланировали выход нового прибора, который как раз направлен на то, чтобы переходить в ресурсное состояние. Πρέπει να σας πω ότι το επόμενο έτος έχουμε προγραμματίσει την κυκλοφορία μιας νέας συσκευής η οποία αποσκοπεί ακριβώς στη μετάβαση σε μια κατάσταση πληρότητας των πόρων. Итак, давайте заглянем в будущее. В будущем году мы запланировали выход нескольких новинок, и об одной из них прямо сейчас. Это прибор, который станет для вас инструментом обнуления и перехода в ресурсное состояние. Ας κοιτάξουμε λοιπόν το μέλλον. Για τον επόμενο χρόνο έχουμε σχεδιάσει αρκετά νέα προϊόντα. Σχετικά με ένα από αυτά είναι μια συσκευή που θα γίνει εργαλείο με δυναμισμό και μεταβίβαση σε κατάσταση πληρότητας των πόρων για εσάς. Его рабочее название BioInsight. Это прибор для тех, кто собирается стать счастливым в следующем году, для тех, кто хочет управлять своим эмоциональным и энергетическим состоянием, для тех, кто устал от переживаний и тревог, кто хочет творческих озарений и благодати. Θα ονομάζεται η συσκευή BioInsight. Είναι μια συσκευή για όσους σκοπεύουν να είναι ευτυχισμένοι τον επόμενο χρόνο. Για όσους θέλουν να διαχειριστούν τη συναισθηματική και ενεργειακή τους κατάσταση, για όσους έχουν κουραστεί από ανησυχίες, για όσους αναζητούν δημιουργική έμπνευση. Вы сможете снимать свои негативные энергетические и эмоциональные состояния, менять свои установки, снимать ненужное раздражение и гнев. И это поможет вам жить в любви и гармонии с другими людьми. Я бы сказал, это духовный способ лечения. Θα είστε σε θέση να διώξετε την αρνητική ενέργεια, να αλλάξετε την συναισθηματική σας κατάσταση, τις πεποιθήσεις σας, θα ελαττώσετε τον εκνευρισμό και τον θυμό, θα σας βοηθήσει να ζήσετε με αγάπη, αρμονία με τους άλλους ανθρώπους.
θα έλεγα ότι είναι ένας πνευματικός τρόπος θεραπείας. Я как-то вам уже говорил, и сейчас еще раз повторю собственную историю. Когда мне было 25 лет, мой жизненный путь привел меня в буддийский монастырь. Я был монахом. И вот на фотографии это я, чтобы вы не думали, что это какая-то байка. Ну, только на 25 лет моложе. 3 года я занимался духовными практиками. Я учился управлять своим психофизическим состоянием, используя собственные ресурсы. И моими целями были обретение состояния любви, состояние сострадания и невозмутимости. И поиск и осознание глубинного понимания всех процессов, которые происходят в сознании и теле. И я получил навык управления своими эмоциями и энергетикой, но я потратил на это часть своей жизни и продолжаю учиться этому по сей день. Что это мне дает? Прежде всего психическое здоровье и физическое здоровье. Σας είπα ήδη κάποτε και τώρα θα επανάλαβω για μία φορά την ιστορία μου. Όταν ήμουν 25 ετών, η πορεία της ζωής μου με πήγε σε ένα βουδιστικό μοναστήρι. Ήμουν μοναχός. Είμαι εδώ εγώ, έτσι ώστε να μην νομίζετε ότι πρόκειται για κάποιο παραμύθι. Εγώ, αλλά 25 χρόνια νεότερος, ασχολήθηκα με πνευματικές πρακτικές για 3 χρόνια. Έμαθα να διαχειρίζομαι τη ψυχοφυσική μου κατάσταση χρησιμοποιώντας τους δικούς μου πόρους. Ο στόχος μου ήταν να βρω αγάπη, συμπόνια, ηρεμία, αναζήτηση και πραγματοποίηση μιας βαθιάς κατανόησης όλων των διαδικασιών που συμβαίνουν στο μυαλό και στο σώμα. Απέκτησα την ικανότητα να διαχειριστώ τα συναισθήματα και την ενέργειά μου, αλλά ξόδεψα μέρος της ζωής μου σε αυτό και συνεχίζω να μαθαίνω μέχρι σήμερα. Τι μου δίνει όμως αυτό? Πάνω απ' όλα ψυχική και σωματική υγεία. Есть и другие пути. Один из них – это наше изобретение прибор BioInsight. Его эффекты очень похожи с теми, что получают монахи во время своих практик. И я уверен, что наша разработка будет востребована. И сегодня я не буду раскрывать технологию этого прибора, пока это коммерческая тайна. Но во многом она будет схожа с технологией Insight, которая была в наших любимых эмках. Но очень сильно усовершенствована и преобразована в нечто гораздо лучшее. Перед выпуском нового прибора мы обязательно сделаем подробную презентацию технологии. Но BioInsight это не единственная новинка будущего года. Вторая, и она, вероятно, выйдет первой, это фотонная кристаллическая наклейка. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Ο ένας είναι η εφεύρεσή μας, η συσκευή BioInsight. Τα αποτελέσματα είναι παρόμοια με αυτά που οι μοναχοί λαμβάνουν κατά τη διάρκεια των πρακτικών τους. Είμαι βέβαιος ότι η εφεύρεσή μας θα έχει ζήτηση. Σήμερα δεν θα αποκαλύψω την τεχνολογία αυτής της συσκευής, για την ώρα είναι εμπορικό μυστικό. Αναφέρω πως θα έχει ομοιότητες με την τεχνολογία που είχαμε στα αγαπημένα μας M. Αλλά βελτιώθηκε πάρα πολύ και μετατράπηκε σε κάτι πολύ καλύτερο. Πριν από την κυκλοφορία της νέας συσκευής, σίγουρα θα κάνουμε μια λεπτομερή παρουσίαση της τεχνολογίας, αλλά το BioInsight δεν είναι το μόνο νέο προϊόν που θα έχουμε τον επόμενο χρόνο. Το δεύτερο, και η πιθανότητα θα κυκλοφορήσει πρώτο, είναι το αυτοκόλλητο κρίσταλλο φωτονίων. Основная функция кристаллической наклейки – защита от внешнего электромагнитного смога. Запрос нашего общества на защиту от электромагнитного излучения, в котором мы постоянно тонем, уже давно созрел, и мы готовы его удовлетворить. Но подробно о наклейке вы также узнаете уже в начале следующего года. Η κύρια λειτουργία του κρυσταλλικού αυτοκόλλητου είναι η προστασία από το εξωτερικό ηλεκτρομαγνητικό νέφος. Η απέτηση της κοινωνίας για προστασία από την ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία στην οποία πνιγόμαστε έχει οριμάσει από καιρό. Είμαστε έτοιμοι να την ικανοποιήσουμε. Θα μάθετε επίσης περισσότερα για το αυτοκόλλητο στις αρχές του επόμενου έτους. Кроме новых продуктов, в следующем году будут реализовываться и различные интересные бизнес-проекты. И в начале следующего года наш директор по развитию проведет большое собрание партнеров, где поделится нашими планами и идеями по бизнесу. А теперь, друзья, самое важное.
Что может быть важнее бизнес-стратегии и выхода новых продуктов? Εκτός από τα νέα προϊόντα, διάφορα ενδιαφέροντα επιχειρηματικά σχέδια θα υλοποιηθούν το 2021. Στις αρχές του επόμενου έτους, ο Διευθυντής Ανάπτυξης θα διοργανώσει μια μεγάλη συνάντηση εταίρων όπου θα μοιραστεί τα σχέδια και τις επιχειρηματικές μας ιδέες. Και τώρα το πιο σημαντικό. Τι όμως θα μπορούσε να είναι πιο σημαντικό από τις επιχειρηματικές στρατηγικές και τα νέα προϊόντα? Для нас важнее наши люди. Прежде всего, это вы, наши дорогие партнеры. Я восхищен вашей работой, вашей верой в наши технологии, вашей стойкостью. И я очень благодарен вам за все ваши дела. Я поздравляю вас с окончанием очень тяжелого, но успешного года. Пусть в следующем году повторятся и приумножатся наши успехи, а все плохое останется в этом году. Поздравляю вас с Рождеством и с наступающим новым 2021 годом. Οι άνθρωποι μας είναι το πιο σημαντικό για εμάς. Πρώτα απ' όλα εσείς, οι συνεργάτες μας. Θαυμάζω το έργο σας, την πίστη σας στις τεχνολογίες, την ανθεκτικότητά σας. Σας ευχαριστώ για όλες τις πράξεις σας. Σας συγχαίρω για το τέλος μιας πολύ δύσκολης αλλά επιτυχημένης χρονιάς. Εύχομαι οι επιτυχίες μας να πολλαπλασιαστούν τον επόμενο χρόνο και όλα τα αρνητικά να παραμείνουν στο 20. Καλή χρονιά λοιπόν σε όλους, χρόνια πολλά. Ευτυχισμένο το νέο έτος. Ευχαριστώ.